περιπέτειες του Τεντέν. Στις Δαγκάδες. Μιλού, νομίζω ότι εδώ είμαστε. Το καράβι του Κάπτεν Χάντοκ πρέπει να βρίσκεται κάπου εδώ. Μιλού, κοίτα εκεί κάτω. Μόλις πέταξαν κάτι στη θάλασσα. Γρήγορα. Hey, τι κάνετε εκεί? Είμαι σίγουρος ότι πήγαν από εδώ. Δεν συμφωνώ, πρέπει να πήγαν από εδώ. Διάβολε, κοίτα. Ο Μιλού και ο φίλος μας Τεντέν. Τι κάνουν εδώ άραγε? Δυο ναύτες ήρθαν με ένα μάξι και πέταξαν ένα σάκο στη θάλασσα. Και αμέσως έφυγαν από εκεί. Αυτό που λες είναι πάρα πολύ υπόπτω. Εγώ θα το εξετάσω το νερό και εσύ να ακούσεις τι έχει να πει ο Τεντέν, έτσι. Λοιπόν, αρέ μου, τι συμβαίνει? Πες μου. Όχι! Υπάρχει ένα πτώμα στον πάτο. Το πτώμα ενός αγνώστου που δεν γνωρίζουμε. Μπορώ να μάθω τι σας έφερε εδώ, καλή μου φίλη? Η υπόθεση Τεντέν, μια υπόθεση πλαστών νομισμάτων. Ένας άτυχος ναύτης βρέθηκε πνιγμένος και στις δέβες του. Είχε πλαστά νομίσματα στον 10 του κάγκο. Να, τα βλέπεις? Αυτό τι είναι? Τίποτα, ένα κομμάτι χαρτί. Είναι από ετικέτα κονσέρβας με καβούρι. Αλλά πώς? Hey, μα πού πάτε? Πάμε. Έπρεπε να αρχίσουμε να φτιάξουμε τα φρένα μας. Έπρεπε να το είχαμε σκεφτεί. Περίεργο. Γιατί αυτός ο ναύτης είχε το χαρτάκι στη τσέπη του? Για κοίτα. Κάτι γράφει από πίσω. Βοήθεια. Και ένα όνομα γραμμένο από κάτω. Μιλού, κάπουτα. Μα είναι το όνομα του καραβιού του Κάπτεν Χάντοκ. Έλα γρήγορα, Μιλού. Κοίτα, Μιλού, τον καραβουτσάν. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι ο καπετάνιος είναι φυλακμένος με τους κακοποιούς. Αυτός ο πιτσιρίκος με το σκύλο του. Μιλού, πρόσεξε! Ηλίθεια, δεν τους πέτυχες. Κοίτα τα κουτιά. Κάβουρας με τις χρυσές αγκάλες. Λοιπόν, Μιλού, βλέπεις κανένα σημάδι? Λοιπόν, Μιλού, τι τρέχει? Κρύβεται κανείς εδώ? Κοίτα η τυφών. Καλημέρα, καπιτάν Τεντέν. Οι γενιάδες μας είναι ψεύτικες, καμουφλάζ. Βέβαια, καμουφλάζ. Και βρισκόμαστε σε σωστό δρόμο, βέβαια. Όσο δεν φαντάζεστε, ο πνιγμένος ναύτης ήταν στο πλήρωμα του Κάπτεν Χάντοκ. Και κύριε, το καραμπουτζάν. Έρχεται ο πιτσιρίκος με τους δύο αστυνομικούς. Μου φαίνεται πως θέλουν να ανέβουν. Κανόνισε να μην φύγει από το καράβι ο μικρός. Κατάλαβα, υπαρχέ. Πάω να βρω το καπετάνιο, κύριε. Τι θέλετε? Χαίρετε, είμαστε οι λοιπόν διάσημοι detective. Ναι, μάλιστα. Οι διάσημοι detective. Κάνουμε έρευνα σχετικά με το πνιγμό του άτυχου ναύτη. Πού είναι ο καπετάνιος? Έχει βγει στη στεριά. Κατά την απουσία του τον αντικαθιστώ εγώ, γιατί? Πού μπορεί να είναι ο Κάπτεν Χάντοκ? Ώστε δεν ξέρετε ποιος ήταν ο πνιγμένος ναύτης? Όχι, δεν τον ήξερα. Συγγνώμη, υπαρχέ, ήρθα να σου πω ότι τέλειωσα εκείνη τη δουλίτσα που μου ανέθεσες. Ωραία. Πού είναι ο φίλος μας ο Τεντέν, πού είναι? Ο φίλος σας, Κατέβηκε στη στεριά, είπε ότι βιαζόταν και... Χαίρετε, κυρία, ευχαριστούμε. Προσέξτε το σκαλοπάτι. Ξέρει τα κολυμπάς. Πώς να ξέρω, δεν προσπάθησα εγώ ποτέ μου. θα είσαι ωραία σαν αυτή την τρύπα.
καράβι. Μήλου! Βοήθεια! Βοήθεια! Πνίγομαι! Βοήθεια! Ελευθέρωσέ με! Μήλου! Εσύ είσαι! Μήλου! Μήλου! Τρέξε να βρεις τους τυπών! Γρήγορα! Γρήγορα! Βοήθεια! Κάτε με από εδώ! Είπα κάτω να σοπάσει. Αμέσως υπάρχει. Λίγο έλειψα και θα πληγόμουν. Καλώς ήρθες στο πλοίο, ναι, ωραία μου. Τι τους κάνατε τους τυπών? Βγάζει και τους δύο ηλίθιους detective. Πού είναι ο Κάπτεν Χάντοκ? Άλλη μια τέτοια χαζή ερώτηση και σε πετάω στη θάλασσα, εντάξει. Καλέ μου, Μήλου. Αν ήξερες πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Σήμα για σένα υπάρχει. Ωραία. Στείλτε το στο βυθό. Αντεφέρε ένα σκηνή τσίμπο. Αμέσως υπάρχει. Μπράβο, καλέ μου, Μήλου. Κάνε γρήγορα. Γρήγορα, Μήλου. Μπορεί να ξανάρθουν. Ποιος είσαι εσύ? Ποιος? Σου έφερα το φαγητό σου εγώ. Ευχαριστώ. Αλλά πώς να φάω με δεμένα χέρια, Θα φροντίσω εγώ γι' αυτό. Αλλά όχι εξυπνάδες, γιατί εγώ μπορεί να γίνω πολύ κακός. Καλημέρα, καπετάνιε. Ο καπετάνιος. Όχι σε μένα τέτοια αστεία, έτσι. Τι συμβαίνει πάλι? Τι έγινε με τον Τεντέν? Τον κράταγα, αλλά αυτός ο κοπρίτης με δάγκωσε και... Ηλίθιε! Έλα, γρήγορα, Μήλου. Πού είναι τώρα, πού είναι? Αυτό αναρωτιέμαι. Δεν μπορεί να φύγει μακριά. Σίγουρα είναι στο καράβι. Το αφεντικό θέλει να το ξεφορτωθούμε αμέσως. Ψάξε στη γέφυρα, Τζίμπο, εγώ θα ψάξω κάτω, εντάξει. Μήλου, πρέπει να είμαστε στην αποθήκη. Αν αυτά είναι τρόφιμα θα μας φτάσουν για εβδομάδες. Κάτι ακούω. Μήλου! Κοίτα εδώ. Ο κάβουρας με τις χρυσές αγκάλες. Η ίδια ετικέτα που έχει στη τσέπη το πνιγμένος. Άνοιξε την πόρτα πριν τη σπάσω, άνοιξε λέω! Βλέπεις, κρυμμένα μέσα στην κονσέρβα διαμάντια. Αληθινά διαμάντια. Πέσαμε σε σπήρα λαθρεμπόρων. Τι κάνουμε τώρα? Άντε να φέρεις δυναμίτη να ανατινάξουμε την πόρτα. Τρέχω λοιπόν! Τρέχω υπάρχει, τρέχω. Έλα, Μήλου, πρέπει να φύγουμε από εδώ γρήγορα. Δεν θα είναι εύκολο να φτάσουμε στο πάνω Φινιστρίνη. Πρέπει να υπάρχει κάποιος τρόπος. Μπράβο, Μήλου! Ελπίζω να πιαστεί. Ω, Μήλου, υπάρχει κάποιος εδώ μέσα. Μα είναι ο Κάπτεν Χάντοκ. Ποιος είναι? Καπετάνιε, τι έπαθες? Τι έγινε? Δεν με γνωρίζεις? Εγώ είμαι ο φίλος σου, ο Τεντέν. Ο Τεντέν? Ποιος Τεντέν? Ποιος είναι ο Τεντέν? Ο Τεντέν μπήκε στην καμπίνα του Χάντοκ. Μα τι έγινε, πες μου, καπετάνιε. Είναι πολύ άρρωστος. Δεν θυμάμαι τίποτα. Άδειο είναι το μυαλό μου. Μα είμαι ο φίλος σου, εγώ ο Τεντέν. Στο καράβι σου βρίσκεσαι, καπετάνιε. Το καράβι μου. Το κεφάλι μου. Πήραν το καράβι σου για να κάνουν λαθρεμπόριο. Λαθρεμπόριο? Ναι, λαθρεμπόριο διαματιών. Κοίτα. Στο καράβι μου. Καπετάνιε. Ανοίξτε! Ο ύπαρχος. Θεέ μου, είναι ο ύπαρχος. Ανοίξτε την πόρτα πριν τη σπάσω.
Γρήγορα, Μιλού. Σιγά τα χέρια. Να πάρει ο διάβολος, πάλι ξέφυγε. Πού πήγε ο Τεντέν, αρχηγέ, Ξέφυγε από το Φινιστρίνι, κάτω στην αποθήκη θα είναι. Ποιος είσαι εσύ, τι κάνεις σε αυτό το καράβι? Ρε μέσα στο φάρμακο. Ηρέμησε, καπετάνιε. Δεν είσαι σε καλή κατάσταση, είσαι άρρωστος. Εγώ είμαι τίμιος ναυτικός και αυτό το καράβι δεν λυπόμουνε. Έφερα το φάρμακο που ζητήσατε, υπαρχέ. Πολύ ωραία. Δώσ' του τη συνηθισμένη του δόση. Έχει κρίση, βλέπεις. Έλα, καπετάνια, να βγεις το φάρμακό σου σαν καλό παιδί. Εσύ μείνε εδώ. Εγώ θα ψάξω ίδιος να βρω το Τεντέν, εντάξει. Αυτό το φάρμακο για άλογα θα ησυχάσει ο καπετάνιος. Καληνύχτα! Για τελευταία φορά, Τεντέν, άνοιξε την πόρτα. Πολύ καλά. Θα την ανατινάξω, λοιπόν. Μην κουνηθείς καθόλου, μικρέ. Τα μπάνια. Θα λέγα ότι ο ύπαρχος καθάρισε με τον Τεντέν. Τι, πάλι εξαφανίστηκε. Νομίζω ότι αυγό σταματά στην καμπίνα του καπετάνιου. Πώς, την έπαθες πάλι σαν αρχάριος αρχιβλάκα, Είχε κρυφτεί στην κουκέτα, αρχηγέ, για να μάθεις. Κι άντε να βρεις τον Τεντέν, αλλιώς θα σε πετάξουν αρχάρίες, θα σε φάνε. Κατάλαβα, αρχηγέ, κατάλαβα. Όλη η γέφυρα, σηκώστε μπανιά. Σούπα, καπετάνιε! Προσοχή, έρχεται προς τα δω. Έλα, καπετάνιε, δεν είναι ώρα για ύπνο. Πώς? Γρήγορα, ύπαρχε! Εκεί σε αυτό το βαρέλι, κάποιος είναι μέσα. Κοίταξε! Μη πυροβολείς, Τσίμπο, μη σπαταλάς έτσι τις σφαίρες σου, θα τους πιάσουμε, μην ανησυχείς. Αν δεν ξεφορτωθούμε τον Τεντέν, τότε το αφεντικό θα ξεφορτωθεί εμάς. Ήταν ένα μικρό καράβι. Σουπί, καπετάνιε. Πρέπει να ψάξουμε παντού στο καράβι, παντού. Αν είναι εδώ πρέπει να τους βρούμε. Πρέπει. Μάλιστα, αρχηγέ, μάλιστα. Ήταν ένα μικρό καράβι που ήταν... Βάλε μυαλό, καπετάνια, θα μας ανακαλύψουν. Δεν είναι εκεί. Ψάξε μπροστά. Τώρα είναι η στιγμή, ή τώρα ή ποτέ. Ηρέμεις κανέναν. Πού είναι ο Κάπτεν Χάντοκ? Μ' ακούς, μικρέ, πού είναι ο καπετάνιος? Ο καπτέν Χάντοκ. Αρχίζω να βαριέμαι αυτό το παιχνίδι σου. Εσύ το θέλησες. Τζίμπο, φέρε το σκηνή, αμέσως! Μπράβο, καλέ μου, Μιλού. Γρήγορα στη σωσή διαλέγω. Θα σε ρίξω στους κακαρίες, άτιμο πλάσμα! Έφερα το σκηνή, ύπαρχε. Τι να το κάνω, πες μου. Βάλ' το στην τσέπη σου και πήδα στη θάλασσα, ηλίθιε! Γρήγορα να κυνηγήσουμε τον Τεντέν. Μάλιστα, ύπαρχε. Γιατί γέρμη βάρκα. Πάψε, καπετάνιε. Να πάρε ο διάβολος γρήγορα, ανέβα στην γέφυρα, Τζίμπο! Άναψε το βοβολέα! Από εδώ, προβολέα! Είναι κρυμμένος, καπετάνιε. Τι θόρυβος είναι αυτός. Αταξιά είναι στο δικό μου καράβι. Πού είναι ο Μιλού, καπετάνιε. Ο Μιλού έμεινε στο καράβι.
άκουσα, αρχηγέ! Τι ρίχνεις, αρχηγέ, εγώ είμαι! Άλλη φορά μην ξαναβείς στον δρόμο μου, κατάλαβες, ηλίδιε! Κατάλαβα, είπα και κατάλαβα. Γιατί αλλιώς θα αφήσω τους καρχαρίες να σε απολαύσουν. Πρόσω, Ορταχώς, πρόσω! Εντάξει, αρχηγέ. Έλα λοιπόν, καπετάνιε, ξύπνα. Κουνήσου λίγο. Όλοι στις Ιωσήβιες λάμους πέσαμε σε ξέρα. Καπετάνιε, συνέλθε σε παρακαλώ. Το καράβι μου έφυγε. Έγινε ανταρσία. Ανταρσία. Έγινε ανταρσία. Ανταρσία έγινε. Ο καημένος είναι ακόμα υπό την επίρρεια του ναρκωτικού. Ο δύστιχος ο Μιλού. Πού είναι? Μιλού. Μιλού. Καπετάνιε, τον ακούω. Αυτός είναι ο Μιλού. Μιλού, είσαι ζωντανός, καλέ μου. Μιλού, πρόσεξε. Πρόσεξε, Μιλού. Ο Καρχαρίας. Δεν τον βλέπω πια. Μιλού! Πού είσαι? Σίγουρα τον έφαγε. Μιλού! Κατάφερες να σωθείς, Μιλού! Η ανατολή του ήλιου βρήκε τον Τεντέν και τον Κάπτεν Χάντοκ να πλέουν απελπισμένοι σε μια πολύ ήρεμη θάλασσα. Διψάω. Δεν αντέχω άλλο. Πρέπει να πιω κάτι. Καπετάνιε, προσοχή! Βοήθεια. Πέτα μου ένα σωσίβιο. Καπετάνιε! Ο Καρχαρίας! Φυλάξου! Φυλάξου! Καρχαρία. Ακριβώς πίσω σου! Θα προσπαθήσω να διώξω αυτόν τον άνθρωπο πάνω πέρας. Ελπίζω να μην αστοχήσω. Πρέπει να το ρισκάρω. Γρήγορα! Το χέρι σου, καπετάνιε! Μόλις προλαβαίνουμε! Πες μου τώρα, παιδί μου, ποιος είσαι? Ποιος είσαι? Εγώ, καπετάνιε, δεν με γνωρίζεις. Είμαι ο φίλος σου. Ο Τεντέν. Ο παλιός μου φίλος ο Τεντέν. Μα πού είμαστε? Πού είναι το καράβι? Ο ύπαρχος σου έβαλε ένα ναρκωτικό στο καφέ σου και πήρε το καράβι σου για να κάνει λαθρεμπόριο διαμαντιών. Τι? Λαθρεμπόριο διαμαντιών? Ναι, κοίτα. Αυτά τα βρήκα σε μια κονσέρβα καμπουριών στην αποθήκη του Καραβουτζάν. Θα τους κρεμάσω όλους στο πιο ψηλό κατάρτι του καραβιού μου. Ο δύστιχος καπετάνιος πάλι τα ίδια. Πόσο μακριά είμαστε από την ακτή άραγε? Πολύ μακριά, Τεντέν. Η ακτή πρέπει να είναι μπροστά εκεί πέρα. Μα τι έχει ο Μιλού? Τι θόρυβος είναι αυτός? Καπετάνιε, κοίτα! Είναι ένα αεροπλάνο! Μα πού είναι, μα πού? Εκεί το βλέπεις! Εδώ είμαστε! Ναυαγίσαμε! Σωθήκαμε! Σωθήκαμε! Πρόσεχε! Τι κάνεις, Φανταμή, πιλότε! Ξανάρχεται! Γρήγορα, καπετάνιο! Ποιος είχα πειρατή του αέρα! Πιλότος είσαι εσύ! Για να πανηγύρια! Φανταμή, πιλότε! Ξανάρχεται πάλι! Αυτή τη φορά φαίνεται πως δεν την γλιτώνουμε, καπετάνιο. Φτάσαμε στο τέλος του ταξίδιου μας. Καημένε, Τεντέν. Από μικρή αρχηγείο βρήκα τον Τεντέν και τον Κάπτεν Χάντοκ. Νομίζω ότι ξόφλησαν τους προκροτευτούς. Τι να νομίζεις, πρέπει να είσαι και σίγουρος. Γρήγορα, καπετάνιε! Ας κρυφθούμε πίσω από τη βάρκα!
Τεντέν! Κάτω από τη βάρκα, καπετάνιε, γρήγορα! Δεν είναι κανείς στη βάρκα, αλλά θα πάω πιο κοντά για να βεβαιωθώ, αρχηγέ. Μην ανησυχείς. Λοιπόν, κοίτα να βεβαιωθείς αυτή τη φορά. Ησυχία, Τεντέν! Καπανί, καλή αρχηγείο. Δεν υπάρχει κανείς στη βάρκα. Είμαι σίγουρος ότι τους καθάρισα. Και αν δεν τους καθάρισα εγώ, τους καθάρισαν οι καρχαρίες. Λάθος, κύριε, εμείς δεν πεθάναμε ακόμα. Πέταξε το όπλο σου στη θάλασσα. Μπράβο σου, καλέ μου, Τεντέν! Πες στο αεροπλάνο, κύριε. Αρχηγείο καλή καπαμί. Αρχηγείο καλή καπαμί. Απάντησέ μου. Απάντησε. Τον έδεσες καλά, καπετάνιε. Βέβαια, σαν σαλάμι αέρος τον έχω κάνει. Σηκωνόμαστε. Για κάτσε ήσυχος, άκρη προκείμενο, μη σε στείλω για γεύμα στους καρχαρίες, άκουσες, Καπετάνιε, θα επιχειρήσουμε ένα τόλμημα. Να ακολουθήσεις πορεία προς τα ανατολικά, για να φτάσουμε στις Ισπανικές ακτές. Νομίζεις ότι θα τα καταφέρουμε, Τεντέν? Θα προσπαθήσω, καπετάνιε. Δεν έχουμε αρκετή βενζίνη. Κοίτα το μετρητή. Καπετάνιε! Καλή παρέα στον κύριο. Καπανί, καλή αρχηγείο. Έπεσα σε καταιγίδα στις Ισπανικές ακτές. Φέρνω τον Τεντέν και τον Καπτεν Χάντοκ. Μπράβο, καπαμί. Ραντεβού λοιπόν στο Μαρόκο. Τεντέν! Δεν έσπασες τίποτα. Έλα, πες μου, Τεντέν. Έλα, εσύ θα μας ελευθερώσεις. Έλα. Τόλμησες και με χτύπησες χειραίο εκτόπλασμα. Πάρε αυτό από μένα και αυτό, Τεντέν. Τεντέν, ξύπνα, φίλε μου. Εγώ δεν μπορώ να του κουμαντάρω αυτό το μαραφέτη. Χίλιοι κεραυνοί. Είναι μέσα το παιδί. Τι να είναι αυτό το χερούλι τώρα, Τεντέν, ξύπνα, για το όνομα του Θεού. Τεντέν, ξύπνα, φίλε μου. Δεν είναι ούτε μια σταγόνα βενζίνα. Ξύπνα για το Θεό. Γρήγορα, Τεντέν.
Καπετάνιε! Γρήγορα, καπετάνιε! Ευχαριστώ, Τεντέν. Αν δεν ήσουν εσύ θα είχα ψηφίσει τον ταλόν. Ο πιλότος! Πρέπει να τον κάνουμε από εκεί. Όχι, Τεντέν, δεν θα τα καταφέρεις, όχι. Όχι, είναι σκατή τρέλα, Τεντέν. Αυτός ο κακούργος δεν θα κινδύνευε ποτέ για σένα. Εμείς όμως δεν είμαστε κακούργοι, καπετάνιε. Ίσως έχεις δίκιο, Τεντέν. Χιλιάδες κεραυνοί, αφού είμαστε. Αυτό δεν μοιάζει με την Ισπανία, Τεντέν. Δεν μοιάζει. Καθόλου με την Ισπανία, σου λέω. Είμαστε στη μέση της ερήμου, καπετάνιε. Μιλού! Πού το βρήκε αυτό? Σκελετός καμήλας. Είμαστε σίγουρα στη Σαχάρα. Ωραία, γλιτώσαμε από το καυτό νερό και πέσαμε στη φωτιά. Δεν πρόκειται να βρούμε ζωντανή από εδώ, αδύνατον. Περίμενε! Πρέπει να προσπαθήσουμε. Υπάρχει ένα παγούρι με πόσιμο νερό στο αεροπλάνο. Μην το κάνεις αυτό, μην πλησιάσεις, Τεντέν! Μην πας, Τεντέν, είναι πολύ επικίνδυνο, μπορεί να τιναχθεί από τη μια στιγμή στην άλλη. Δεν θα πεθάνουμε από τη δίψα. Φύγε μακριά από το αεροπλάνο, ας κάτσεις τα βαλόνι όπου να είναι, Τεντέν, Τεντέν, φύγε! Δεν πληγώθηκες? Όχι, και δεν έχασα ούτε μια σταγόνα νερό. Ο πιλότος! Την κοπάνισε! Τόσο το χειρότερο. Δεν θα χάσουμε την ώρα μας να το κυνηγάμε. Ας τραβήξουμε προς την ακτή. Κανονικά το Μαρόκο πρέπει να είναι προς τα βόρεια. Αρκεί να φτάσουμε ως εκεί. Δώσ' μου λίγο νερό, Τεντέν. Μια γουλιά, μόνο μια μικρή γουλιά. Ο λαιμός μου έχει ξεραθεί για τα καλά. Υπομονή, καπετάνιε. Το νερό πρέπει να μας φτάσει για μια εβδομάδα. Πρέπει να βρούμε το καραμπουζάν αναθεμάτο. Δεν μπορώ να το χωνέψω στο καράβι μου, βρίσκεται στα χέρια λαθρεμπόρων. Θα τους πιάσουμε αυτούς τους αλήτες τώρα. Μπορούμε να πάρουμε έναν υπνάκο. Καλό θα μας κάνει. Ναι, αλλά όχι για πολύ. Έχουμε ακόμα πολύ δρόμο μπροστά μας. Ξύπνα, καπετάνιε! Ξύπνα, έρχεται από εκεί, αλλά ξύπνα! Δώσε λίγο νερό να πιω, Τεντέν. Σύμφωνοι, αλλά μόνο μια γουλιά, καπετάνιο, εντάξει. Το παγούρι δεν είναι πια εδώ. Εξαφανίστηκε. Ανάθεμα το άτιμο, δεν μπορεί να βγάλε φτερά και να πέταξε. Καπετάνιε, κάποιος μας παρακολουθεί. Θα είναι κανένας από τους ληστές της ερήμου. Τρέξτε να αγαπάς τη ζωή σου. Τεντέν, θα μου το πληρώσεις ακριβά, τσιμπόνιτρε! Τεντέν, πού πληγώθηκες? Δεν πληγώθηκα, καπετάνιε, αυτός παραπάτησε. Αλλά στραβούληξε τον αστραγαλό μου. Θα του κάνω τα μούτρα κοιμά του άτιμου.
Να αφήσεις ήσυχο το φίλο μου. Λοιπόν, δεν έχεις καθόλου λεφτά, τι κρίμα, τι κρίμα. Όχι, δεν έχω, αλλά έχω κάτι άλλο για σένα. Αλήθεια, τι είναι, καπετάνια? Ένα δώρο για την παλιόφατσα σου. Βάλ' το στο λογαριασμό μου αυτό. Θα βάλω φωτιά να ψηφίσεις, σκύλε. Ποιος είσαι και τι θέλεις από μας? Ούτε κι εσύ έχεις λεφτά, νεαρέ, δεν έχεις. Ακριβώς, δεν έχω δεκάρα. Πολύ λεφτά. Το είσαι εχμάλωτος του Αχμέτ Τρομερού. Εγώ είμαι αυτός. Θα σε βουλεύω να μην δοκιμάσετε να το σκάσετε. Αυτοί ξέρουν που με λένε Αχμέτ ο Τρομερός. Κι έτσι, μες στην απεραντοσύνη της ερήμου, ο καπετάνιος και ο Τεντέν ξεκίνησαν προς άγνωστη κατεύθυνση. Έχουμε να λογαριαστούμε εμείς οι δυο κακούρια, συχαμένοι παλιόφατα. Σκάσε και προχώρα. Καπετάνιε, Να πιω, δώστε μου να πιω. μην τον αφήσεις να πεθάνει από τη δίψα. Δώσε του να πιει λίγο νερό και εγώ θα σε πληρώσω. Και με τι θα με πληρώσεις, εσύ δεν έχεις λεφτά, έχεις. Έχω αυτά εδώ διαμάντια. Κοίτα, Αληθινά είναι. δικά σου είναι. Αν δώσεις λίγο νερό στο καπετάνιο. Έλα πρώτα εγώ, θα πιω εγώ και μετά θα δώσω ό,τι μείνει. Γρήγορα, σε παρακαλώ, γρήγορα. Θα πεθάνει από τη δίψα. Μα κοίτα, δεν έμεινε καθόλου νερό, δεν υπάρχει ούτε σταγόνα. Μα υποσχέθηκες να του δώσεις νερό. Υπάρχει νερό, κοίτα, κοίτα. Καπετάνε, σωθήκαμε, θα πιούμε. Νερό, νερό. Συνδυάζεται πρώτα γίνει ο αφέντης και μετά οι σκλάβοι. Πρώτα ο νικητής και μετά η αιχμάλωση. Μα, προς Θεού. Τα γένεια του προφήτη θα μου το πληρώσεις αυτό, απίστε σκύλε. Μπράβο, παιδί μου. Και τώρα θα επιτάξω την καμήλα του. Καθένας με τη σειρά του. Και εγώ σας επιτάσσω και τους δύο. Πάλι, αυτός ο πιλότος για τα πανηγύρια είναι. Αυτή τη φορά θα κάνω σωστά τη δουλειά μου. Ο αρχηγός λέει ότι κλέψατε διαμάντια από το καραφουτζάν. Δεν τα κλέψα, τα πήρα για αποδεικτικά στοιχεία, κύριε. Άσε την πληρία, δώσε μου τα αμέσως. Μα δεν τα έχω πια αυτά τα διαμάντια. Την αλήθεια σου λέει το παιδί. Αυτός ο μασκαράς μας πήρε τα διαμάντια. Αχμέτ Τρομερέ, δώσε μου αμέσως τα διαμάντια, αμέσως, αμέσως. Το ορκίζομαι στο κουράνι, δεν είχα σκοπό να τα κρατήσω. Δεν αμφέβαλα ούτε στιγμή. Με εμάς τι θα κάνεις τώρα? Ο αρχηγός λέει ότι ξέρετε πολλά για την υπόθεση των διαμαντιών. Δεν θα σας αφήσω να μιλήσετε στην αστυνομία. Αχμέτ, πήγαινε τους εκεί που ξέρεις. Παρακαλώ κύριε, ελάτε μαζί μου, από εδώ. Είναι υπόθεση λίγων λεπτών. Κανίβαλε, πάρε για να μάθεις. Αρκετά, καπετάνια. Είναι εξαντλής την υπομονή μας, εντάξει. Δώστε μας να πιούμε. Ούτε στους θανατοποιητές δεν το αρνούνται αυτό. Αχμέτ, φέρε το ασκή, δώσ' τους το αποχαιρετιστήριο ποτό. Γιατί να πάει χαμένο πολύτιμο νερό, σε λίγο δεν θα υποφέρουν πια Έχεις πολύ. δίκιο, Αχμέτ. Ας τελειώνουμε λοιπόν μια και καλή με αυτούς. Πάμε! Πυρ! Καπετάνιε, δεν πληγώθηκες. Καπετάνιε, ο πιλότος είναι πληγωμένος. Τι κρίμα. Μα τον Αλλάχ ποιος μπόρεσε και το έκανε αυτό, Τώρα φίλε μου δεν τα χρειάζεσαι αυτά. Εγώ Αχμέτ ο Τρομερός, ο τρόμος της ερήμου, παίρνω αυτά τα πετράδια. Ο αρχηγός τα θέλει να τα κρατήσει για τον εαυτό του. Γρήγορα δεν πάμε να φύγουμε, πάμε γρήγορα. Έχεις κανένα ραντεβού μικρέ μου? Ασκήσεις κάνω για τη σκάμπεση, για να κρατήσω τη φόρμα μου, ξέρεις, ναι, γι' αυτό το κάνω. Εγώ Αχμέτ ο Τρομερός θα σε λιώσω.
Δεν ξεκινάει η Καμίλα, δε. Άνθρωπος στη θάλασσα! Στις βάρκες γρήγορα! Πέσαμε στα ξέρα! Ο αρχηγός θα μου δώσει καλό μπαξίσι αν σας παραδώσω. Και μην κάνετε καμιά εξυπνάδα, εντάξει. Προχώρα. Εξήγησέ μου τώρα, Τεντέν, πώς ένας θαλασσόλικος σαν εμένα κατάφερε να βρεθεί σε αυτά τα χάλια, Μου λες πώς τα κατάφερε να βρεθεί. Ευτυχώς που ο Μιλού κατάφερε να ξεφύγει. Ο Μιλού θα μας σώσει. Δεν πρέπει να απελπίζεσαι, καπετάνιε. Μα τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Κάποιος ξύνει το χώμα. Θα έλεγα πως κάποιος σκάβει. Μιλού! Μα την πίστη μου, θα βγούμε από αυτή την τρύπα που άνοιξε ο Μιλού, ναι. Αλλά πρόσεχε, παιδί μου, εντάξει. Μη φοβάσαι, καπετάνιε. Πρέπει να του πάρουμε τα διαμάτια για να τα παραδώσουμε στην αστυνομία, Τεντέν. Πρώτα πρέπει να του πάρουμε το όπλο. Ξυπνήσει. Περίμενε, Τεντέν. Πάω να βρω ένα σκηνή. Τώρα θα δεις, παιδί μου. Τι συμβαίνει? Ωραία! Και τώρα προς ολοταγός! Προς ολοταγός! Άπιστα σκυλιά, θα σας πιω το αίμα! Θα σας πιώσω! Εμπρός, φύγαμε! Καμιλοκλέφτες, άτιμοι πειρατές της ερήμου! Θα καλέσω την αστυνομία! Για πολλές ώρες οι φίλοι μας περιπλανήθηκαν στην έρημο κάτω από έναν αδυσόπιτο ήλιο. Ένιωθαν ότι κόντευαν πια να πεθάνουν από εξάντληση. Σταμάτα πια αυτό το καταραμένο σκαρί της ερήμου. Νομίζω ότι με έπιασε ναυτία. Όλα γύρω μου χορεύουν το χορό της κοιλιάς. Ρίξε άκυρα παναθεμάτο. Τι ανακούφιση. Ου, καπετάνιε, η Καμίλα το σκάσε. Γυρνά πίσω, γυρνά πίσω. Αυτή τη φορά πάμε χαμένοι. Δεν υπάρχει ελπίδα. Κοίτα τι έρχεται κατά πάνω μας, Τεντέν, τρέξτε! Στο καταφύγιο, Τεντέν! Πού είναι το καταφύγιο? Πάμε στο πιο κοντινό λιμάνι! Καπετάνιε, πού είσαι? Δεν βλέπω πια. Τεντέν! Βοήθεια! Μιλού! Μα πού είμαστε? Πού είναι ο Κάπτεν Χάντοκ? Μα πού βρισκόμαστε? Πάλι εσύ? Άφησε με ήσυχο επιτέλους! Θα σε πάω αμέσως στον αρχηγό. Γιατί θέλει να με δει ο αρχηγός σου? Ακολούθησε με. Πού είμαστε? Σαν φυλακή μου φαίνεται. Μπες μέσα και περίμενε. Ο νεαρός, κύριε Υπολογαγέ. Έλα, φίλε μου, κάθισε. Πολύ χαίρομαι που βλέπω ότι συνήλθες. Υπολογακός Τελεκούρ, διοικητής του οχυρού Αυγάρ. Χαίρομαι πάρα πολύ, κύριε. Τεντέν με λένε. Πού είναι ο φίλος μου, ο Κάπτεν Χάντοκ? Εδώ είμαι, Τεντέν. Δεν έπαθα τίποτα και φοβήθηκα πως δεν τα ξαναβλεπόμαστε ποτέ. Μας ειδοποίησαν ότι ένα αεροπλάνο είχε πέσει και έστειλε μια περίπολο. Και η περίπολος μας βρήκε πάνω στην ώρα. Είμαι ο Χάντοκ, ο Κάπτερ Χάντοκ. Χαίρομαι πολύ. Μα εξήγηστε μου γιατί ήρθατε εδώ. Έγινε αταρσία στο καράβι μου, κύριε. Λαθρέμποροι διαμαντιών άρκωσαν τον καπετάνιο, αλλά καταφέραμε και το σκάσαμε. Λαθρέμποροι διαμαντιών.
Ναι, κοιτάξτε. Τα βρήκα στο καράβι μέσα σε μια κονσέρβα καβουριών. Μάτια. Και τώρα, αγαπητοί μου κύριοι, ήρθε η ώρα του δελτίου ειδήσεων. Οι τελευταίες ειδήσεις. Σήμα κινδύνου έστειλε ένα φορτηγό στα νυχτά του Βίκο. Το Μπεναρές που βρισκόταν στην περιοχή έσπευσε να βοηθήσει το Καραμπουζάν. Καραμπουζάν! Μα είναι το καράβι μου. Δεν βρέθηκε κανένα ίχνο. Κάτι ύποπτο συμβαίνει σε όλα αυτά. Καπετάνιε, πρέπει να φύγουμε αμέσως για Μαρόκο. Ο οδηγός μου θα σας πάει ως την ακτή. Ευχαριστούμε, κύριε. Καλή αντάμωση! Καλή τύχη! Ελπίζω όλα να πάνε καλά. Καπετάνιε, κοίτα εκεί κάτω. Τώρα θα τους χαρονίσω εγώ. Κάτσε κάτω, καπετάνιε. Ο παλιός μας φίλος, Αχμέτο Τρομερός. Πάλι αυτός ο αγρίος. Πάντα γκάζει. Πάντα γκάζει. Κάμονε. Πρέπει να καλυφθούμε στους αμόλοφους. Είναι πολύ ανοιχτό το έδαφος εδώ. Θα τρέξουμε αρκετές μέρες. Έχουμε αρκετό απόθεμα νερού. Ούτε σταγόνα δεν έμεινε. Θα μου το πληρώσεις αυτό, βρωμιάρη. Θα σε κάνουν να βλαστημίσεις την ώρα που γεννήθηκες. Σύχαμα! Σύχαμα! Καπετάνιε, έλα εδώ αμέσως. Θα σας πέσω από με τα νερά σας. Άτιμη πάρα! Άτιμη! Γύρνα πίσω, το τουφέκι είναι άδειο. Πάνε προς τη μηχανή. Γρήγορα στις καμήλες. Προς ολοταχώς, διάβολε! Καπετάνιε, ο οδηγός χτυπήθηκε. Ελπίζω να μην είναι σοβαρό. Κι αυτοί οι καταραμένοι ανθρωποφάγοι κέρδισαν έδαφος τώρα. Προσοχή, κρατήσου καλά. Πρόσεχε, Αχμέτ. Μπορεί να καεί ζωντανός. Αξίζει να παίξεις το κομμάρι σου για αυτά τα διαμάτια. Γρήγορα, Αχμέτ. Ας τρέξουμε στις καμήλες. Πιάστε τους! Μην τους αφήνετε να ξεφύγουν! Πάμε πίσω στην όαση, γρήγορα! Ελάτε να με βοηθήσετε γρήγορα! Να που ο Αχμέτο Τρομερός έγινε Αχμέτο Μακαρίτης. Θεός χωρέστονε. Δεν χρειάστηκε πολύ, φίλοι μου. Τώρα που ο Αχμέτ έφυγε από τη μέση, θα φτάσετε άνετα στο Μαρόκο. Πάμε, καπετάνιε, έχουμε πολύ δρόμο ακόμα στην ακτή. Καλή τύχη και αυτή τη φορά. Λίγες μέρες αργότερα στο μαροκινό λιμάνι Μπαγκάρ. Το Καραμπουζάν θεωρητικά έπρεπε να πιάσει το μπαγκάρι. Πάω να δω το λιμενάρχη. Ίσως έχει να μου πει κάτι αυτός. Καπετάνιε, κοίτα. Τεντέν! Μα τι τον έπιασε ξαφνικά. Τεντέν, περίμενε με!
Βάσο! Λάξου του Βασουλούλη! Φρόκο τον γυναικόποδο! Αστυνομία! Φωνάξτε την αστυνομία! Αστυνομία! Πρόσεξε που σκουτουφλάς σε κόσμο μέσα, έτσι. Με συγχωρείς, Ναύαρχε, δεν σε είδα, Ναύαρχε. Αφού δεν μπορώ να βρω το καπετάνιο, καλύτερα να πάω ο ίδιος στο λιμενάρχη. Κανένα νέο από το Καραμπουτζάν, κύριε Λιμενάρχα? Όχι, κύριε, ναι, διαβάσατε στις εφημερίδες. Το Καραμπουτζάν βυθίστηκε άφταντρο σε μια καταιγίδα. Πώς? Μα αυτό είναι το Καραμπουτζάν. Του άλλαξαν όνομα. Αστυνομία! Κλέφτες! Πειρατές! Δεν είναι δυνατόν. Είναι ο Κάπτερ Χάντοκ, εκεί. Πρέπει να ειδοποιήσουμε αμέσως τον ύπαρχο. Εμπρός! Υπάρχε, ο Κάπτερ Χάντοκ και ο Τεντέν σώθηκαν, είναι εδώ, στο μπαγκάρ. Είναι με τον καπετάνιο. Αν δεν το πείσουν τον Καραμπουτζάν, πάμε χαμένοι. Μη φοβάσαι, ύπαρχε. Δεν θα φύγουν ζωντανοί από το μπαγκάρ. Έχεις το λόγο μου. Κύριε Αστιφύλακα, το Καραμπουτζάν είναι στα χέρια λαθρεπόρων. Ποιος είναι ο πλειοκτήτης? Εγώ είμαι ο καπετάνιος. Ώστε ομολογείς ότι είσαι αρχηγός πύρας λαθρεμπόρων, έτσι, Όπως με πληροφορούν, δεν υπάρχει στο λιμάνι καράβι με το όνομα Καραμπουτζάν. Ποιοι σας πληροφορούν, μου λέτε, Σε όλες τις θάλασσες του κόσμου ταξίδεψα με αυτό το καράβι. Εγώ είμαι σε θέση να το αναγνωρίσω, μόνο εγώ. Σας προειδοποιώ, Κάπτερ Χάντοκ. Εάν εξακολουθήσετε να κάνετε φασαρία, θα σας κλείσω στη φυλακή. Έγινα αντιληπτός. Πρέπει να ειδοποιήσω τον καπετάνιο ότι ο ύπαρχος του Καραμπουτζάν είναι στο μπαγκάρ. Φιλού, να ο καπετάνιος! Κάπτερ Χάντοκ! Κάπτερ Χάντοκ! Ο Τεντέν είναι. Βασίλε, πάμε να φύγουμε γρήγορα. Γρήγορα, Τεντέν! Έπιασε τον καπετάνιο! Τρέξε! Φεύγουν με τα μάξι! Σταματήστε! Σταματήστε! Καπετάνιε! Γρήγορα, Μιλού! Πρέπει να βρω ένα ταξί! Ταξί! Το πω παρακαλώ. Εγώ είδα πρώτος το ταξί, κύριε. Με συγχωρείτε, αλλά εγώ μπήκα πρώτος, κύριε. Δεν συζητώ με υποκείμενα σαν εσάς. Κατεβείτε, παρακαλώ. Μα πρέπει να πάω στο νοσοκομείο. Στο νοσοκομείο. Ναι, με δάκωσε αυτός ο σκύλος, είναι λυσασμένος. Λυσασμένος. Κατεβαίνω αμέσως. Γρήγορα, ακολούθησα αυτό το αυτοκίνητο, παρακαλώ. Αμάξι, ποιο αμάξι βλέπετε, κύριε? Βέβαια, θα είναι πολύ μακριά τώρα. Εντάξει. Πώς θα μπορέσω να βρω τον καπετάνιο τώρα? Μιλού! Ο ύπαρχος του Καραμπουτζάν! Ο Τεντέν με είδε. Θα τον αφήσω να με ακολουθήσει μέχρι σε ένα ερημικό δρόμο και εκεί θα τον αναλάβεις εσύ, εντάξει. Εντάξει. Τώρα θα μας οδηγήσει στον καπετάνιο. Να πάρει. Μιλού, είναι κλειστά. Μιλού, πρόσεξε! Λίγο έλειψε. Έλα, Μιλού. Με συγχωρείτε, κύριε. Μα τι είναι λοιπόν? Εσύ είσαι Τεντέν? Καλέ μου Τεντέν, είσαι σώος και αυλαβής. Ο συνάδελφος μου και εγώ πιστέψαμε ότι είσαι στον βάθο της θάλασσας με τον καπετάνιο. Είναι ολόκληρη ιστορία, θα σας την πω αργότερα. Αλλά τώρα πρέπει να βρούμε το φίλο μου, τον καπετάνιο. Αλλά προσοχή, αυτοί οι λαθρέμποροι δεν σταματούν μπροστά σε τίποτα. Τι, λαθρέμποροι? Ναι, υπάρχουν λαθρέα διαμάντια μέσα σε κονσέρβες. Καβούρια έχουν μέσα και οι ετικέτες τους είναι σαν αυτήν. Για φαντάσου, είδαμε ένα κουτί με την ίδια ετικέτα. Πού λίγο τα Τεντέν, έλα μαζί μας. Τι επιθυμείτε, τι μπορώ να κάνω για σας? Θέλουμε μια κονσέρβα με καβούρια, κύριε. Αυτή είναι εδώ τη μάρκα. Θέλετε και μπιζέλια, έχω πολύ ωραία μπιζέλια.
όταν βρούμε τους λαθρέμπορους θα βρούμε και το καπετάνιο. Έχω μια ιδέα μεγαλοφυή. Δες τι συμβαίνει. Έλα, Μιλού. Περίεργο. Πού μπορεί να πήγε. Δεν υπάρχει άλλη έξοδο σε αυτή την κάβα. Αχα, Μεντεσέδε σε βαρέλι. Τι είναι αυτό. Σιγά, Μιλού. Υπάρχει φως εκεί κάτω. Ανακάλυψα αυτό που ήθελα, Μιλού. Αυτές είναι οι περίφημες κονσέρβες με τα καβούρια με τις χρυσές δαγκάνες. Δεν λέω τίποτα, παλιωαλίτες. Θα έλεγα ότι αυτή είναι η φωνή του καπετάνιου. Θα δώσετε λογαριασμό για όλα, παλιοκανάγες. Αυτό θα το δούμε, καπετάνιε. Πού κρύβεται ο Ταντάν. Εδώ! Εμπρός! Κλείστε το καπετάνιο. Ταντάν, φίλε μου, είσαι ήρωας. Είσαι άξιος να αγκαλιάσεις, παλικάρι. Καπετάνιε! Μην τολμήσεις να τα αγγίξεις. Πώς κάμα, Ταντάν. Ας κρυφτούμε εδώ. Κάβα είναι. Εδώ έχει αρκετό κρασί για να μεθύσει όλο το πλήρωμα. Σιωπή, κι άσε κάτω το μπουκάλι. Γρήγορα, καπετάνιε! Από εδώ πάμε! Να πληρώσω το λογαριασμό. Σαπάγος δεν είναι αυτός, δεν νομίζεις. Λοιπόν, κύριε. Αυτός είναι ο τράγος. Συμφωνώ. Αυτός είναι ο Θέλαμε να σας κάνουμε μερικές ερωτήσεις, αγαπητέ μου. Είναι αλήθεια. Με λαθρέμπορους. Όπιστα σκυλιά, εγώ με λαθρέμπορους. Έξω που σας πετάξω έξω με τις κοστές. Ο καπετάνιος και ο Τεντέν. Ο Χάντο, Ναι, ο Χάντο και ο Τεντέν. ο Τετέν, κατάλαβα. Εσύ είσαι ο μόνιμος μπελάσμας αυτή μου πλάσμα. Θα πεθάνε. Όπως το λέτε, κύριε Μπενσαλάντ. Να και ένας που πλήρωσε το λογαριασμό του. Κοιτάξτε, οι χρυσές δαγκάνες. Αυτός είναι ο αρχηγός της πύρας των λαθρεμπόρων. Γρήγορα, Τεντέν. Πρέπει να πάμε στο Καραμπουτζάν. Όλοι τις θέσεις σας έτοιμοι να σας πάρουμε. Έρχεται ο Κατεμχάτοφ με τον Τεντέν. Δώσω όλο ταχώς. Γρήγορα, αυτοί οι αλήτες είναι έτοιμοι να σας πάρουν. Μια κάτω της αστυνομίας. Εμείς έχουμε τα διαμάντια. Ο Μπενσαλάντ θα πληρώσει τα σπασμένα τώρα. Γρήγορα, καπετάνιε! Θα φέρουμε πίσω το σκάφος! Καπετάνιε, βοήθεια! Πέταξε μια σκηνή, καπετάνιε! Εντάξει, παλικάρι μου, θα σε τραβήξω αμέσως επάνω. Πού σε βρήκε η σφαίρα? Δεν πληγώθηκα, καπετάνιε. Κλείστησα στο νερό. Θα του ταψάλω αυτού του μπάτσου όταν επιστρέψει με την άκατο. Θα του ταψάλω, θα ταψάλω. Σας δίνω 5 λεπτά για να φέρετε πίσω την άκατο. Καταλάβατε, Θα γυρίσουμε! Καπετάνια, δεν δείχνει να αστείευεται. Θα το εξηγήσουμε αργότερα αυτού. Τώρα πρέπει να φτάσουμε το Καραμπουτζάν. Κύριε, αυτό είναι το τελευταίο ταξίδι της ναυτικής μας καριέρας. Με ένα μπάρι γεμάτο διαμάντια νομίζω ότι μπορούμε να βγούμε στη σύνταξη. Ακούτε εκεί κάτω! Μια άκατος πλησιάζει από τα αριστερά μας! Μπορείς να τα γνωρίσεις. Τρέχεις να τον άνεμο. Φέρτε τα κιάλια μου. Η λιμενική αστυνομία είναι. Ετοιμαστείτε να εφαρμόσουμε το σχέδιο. Δεν θα βρουν ούτε το καράβι. Λες να μας καταλάβουν, καπετάνιε. Σε λίγο θα το ξέρουμε αυτό.
Υπάρχει εδώ αρκετός δυναμίτης για να αντινάξει ένα στόλο. Το φιτίλι θα μας δώσει το χρόνο να απομακρυνθούμε, έτσι. Όλοι στη γέφυρα, θα πούμε όλοι στην Άκατο. Έμεινε κανένα κυβότια πάνω. Μόνο ένα υπάρχει. Μα η αστυνομία. Εύγουμε γρήγορα. Τα διαμάντια θα μας είναι άχρηστα στη φυλακή, έτσι. Κόσο ροταχώς. Σίγουρα κάτι έχουν σκαρώσει. Α, το δούμε. Δεν ξέρω τι ωραία έκπληξη τους περιμένει απάνω στο καράβι. Βλέπεις και καπετάνια θα τους ευνηδιάσουμε. Σιγά τη σκάλαν αυτοί. Καλά είναι εκεί. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε. Κρίμα που ο Κάπτεν Χάντοκ δεν θα πάει στον πάτο με το καράβι του. Αχ, τι ωραία που βρίσκουμε πάλι στο καράβι. Δεν υπάρχει κανένα στη γέφυρα. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Προσοχή, Τεν. Ίσως είναι παγίδα. Ούτε εδώ υπάρχει κανείς. Καπετάνιε! Καπετάνιε! Αυτή δεν είναι η Λέμπος του Καραμπουτσάν. Ο ύπαρχος είναι μαζί με τους πειρατές του γλυκού νερού. Τώρα το εγκατέλειψε το καράβι, οι παλιοκανάγες. Υπάρχει. Δεν είναι η αστυνομία. Για να δω. Ο Κάπτεν Χάντοκ είναι. Πράγματι ο Χάντοκ είναι μαζί με τον Τετέν. Γυρίζουμε αμέσως. Θα είδαν την Άκατό μας από μακριά. Ναι, και μας πέρασαν για τη λιμενική αστυνομία. Κάτι συμβαίνει. Ο Μιλού δεν συνηθίζει να καυγίζει έτσι. Τεν, εδώ πέρα! Δεν είναι αυτό ένα από τα κυβότια με τα διαμάντια, Τεν? Ναι, μοιάζει πολύ. Αλλά δεν νομίζω ότι θα το άφηναν πίσω τους. Πρέπει να ανεβούμε γρήγορα στο καράβι πριν εκραγεί ο δυναμίτης. Μα είναι αυτοκτονία. Θα στε καθαρίζω αν δεν υπακούσεις αμέσως. Κοίτα, Τεν, όλα αυτά τα διαμάντια. Πάω να δω τι έχει ο Μιλού. Αυτό φτάνει για να φανεί σόβια να σημάει πειρατές. Τι έχει ο Μιλού. Τι να συμβαίνει, άραγε. Καπετάνια! Καπετάνια, δυναμίτης! Πρέπει να το πετάξουμε στη θάλασσα. Όχι, και γρήγορα, όλοι στη θάλασσα. Άντε τα καν, ρίξτε το στην Άκατο. Γρήγορα, υπάρχει ο δυναμίτης μπορεί να εκραγεί από τη μια στιγμή στην άλλη γρήγορα. Εγώ να βιαστώ, μα δεν θα ανέβω εγώ στο καράβι, ηλίθιε. Εσύ θα ανέβεις και θα πετάξεις το δυναμίτη στη θάλασσα. Προς εκεί, καπετάνια! Είναι ζήτημα δευτερολέπτων! Τεν! Γρήγορα. Ήταν μια έκρηξη. Κάνει να βυθίσει ένα σκάφος. Ελπίζω να μην ήταν η Άκατος της αστυνομίας. Όταν είδα την Άκατο ήταν πολύ αργά, καπετάνια. Μην έχεις τύψεις, Τεν. Δικό της ήταν το φταίξιμο και δικός τους επίσης ο δυναμίτης. Ωι, ωραίο μου η Άκατος. 1000 κομμάτια στο μυθό της θάλασσας. Βοήθεια, Καπετάνια! Ο ύπαρχος είναι ζωντανός! ρίξτε με ένα σκηνή. Α, θέλεις και σκηνή, Κοιλιά στο λαιμό σου χρειάζεται. Γρήγορα, καπετάνια, ανέβασα τον επάνω! Εντάξει, θα τον κάνω δόλωμα στο ψάρεμα του Καρχαρία. Ας πάμε στην Άκατό μας να προσπαθήσουμε να σώσουμε και τους άλλους, καπετάνια! Στην ακατόσταση. Κι εγώ νόμιζα ότι αυτή η Άκατος ανήκε στη λιμενική αστυνομία, νεαρέ μου. Τι θα λέγατε λοιπόν και μια μικρή κρουαζιέρα με αυτή. Σας συλλαμβάνω, κύριε. Μας συλλαμβάνετε, αφού πρώτα σώσαμε ένα φορτίο διαμάντια και αφού εξοντώσαμε ένα πλήρωμα πειρατών, μας συλλαμβάνετε. Τι γυρεύατε σε αυτό το πλοίο, τι γυρεύατε. Για άλλη μια φορά σας λέω, είμαι ο Κάπτεν Χάντοκ, ο κυβερνήτης του Καραμπούτζαν. Μα αυτό το πλοίο δεν φέρνει το όνομα Καραμποτζάν. Κοιτάξτε και θα καταλάβετε. Εκεί, διαβάστε. Καραμποτζάν, θα ζητώ συγγνώμη, καπετάνια, συγγνώμη. Ευχαριστώ. Και ανάγκες πήρα λαθρεμπόρων πολύτιμων λίθων. Είναι τρελός ο άνθρωπος, όλους τους περάει για λατρέμπορους, αστυνόμε μου. Ίσως θέλετε να δείτε με τα μάτια σας, αστυνόμε. Ορίστε, κύριε, ο κάβουρας με τις χρυσές δαγκάνες. Το κουτί περιέχει διαμάντια. Και πάλι σας ζητώ συγγνώμη, κύριε, και ευχαριστώ θα αποστείλουμε την κατηγορία για την απαγή της ΑΚΑ. Γεια σας! Ελπίζω ότι αυτοί οι ληστές θα μεταλλιώσουν του νευρό, θα να πεθάνουν πριν.
Γεια σου Καραπουτσάν και εύχομαι ένα χαρούμενο ταξίδι επιστροφής. Αλήθεια, τι έχει το μενού απόψε, καπετάνιε μου? Καπούρια από κονσέρβα φυσικά. Εμένα οι λαφρέμποροι διαμαντιών δεν με γέλασαν ούτε στιγμή. Ξέρω να ξεχωρίσω τα διαμάντια με την πρώτη ματιά. Πού μα τι πάθατε? Τι πάθατε? Να κι άλλο από αυτά τα καθαραμένα τα διαμάντια. Κι έτσι τέλειωσε μια περιπέτεια του Τεντέν που μαζί με τους φίλους του νίκησε τους κακούς πειρατές. Μια περιπέτεια γεμάτη δράση, πειρατές και κινδύνους. Μη χάσετε το επόμενο συναρπαστικό επεισόδιο του Τεντέν. Οι περιπέτειες του Τεντέν. Συνεργάστηκαν με τη σειρά που ακούστηκαν οι ηθοποιοί Δίνος Καρύδης, Αργύρης Παυλίδης, Γιάννης Παπαϊωάννου, Άσος Κωστής, Γιώργος Βασιλείου. Η εγγραφή του ήχου έγινε στο στούντιο Σκλαβής από τον Κώστα Σκιαδά και το μιξάζ στο Global International Studio από τον Μαρίνο Σταθόπουλο. Προσαρμογή διαλόγων, υπεύθυνη μεταγλωτισμού Δήμητρα